Βέτοπιλ εννοείται χωρίς δίπλωμα, γνωστός και στους φωνιές, ο Χρυσολόρας. Στην επικίνδυνη κούρσα μαζί θα είναι Πίτσι Καβδάκης, Πίτσι Γαρδούμπας δηλαδή, ο Τσόνης και ο Σύμπλεξ. Κύριε Βέτοπιλ, κάντε μας μια δήλωση για τη σημερινή βόλτα. Να. Έλα πάμε. Άντε πάμε. Ναι, τώρα φεύγουμε. Γράψε λίγο. Θα σε καλύτερα τώρα που μπορείς να την κρατήσεις. Κάτσε εγώ να βάλω την τζολούλα μου. Φοβάμαι. Μη φοβάσαι, έχουμε Βέτοπιλ εδώ. Μπρέξι κιόλας. Σαν τα χτεσινά του ωραία θα. Πολύ ωραία. Λούρε. Πού βρίσκεται ο κύριος Πίτσι Γαρδούμπας? Ο κύριος Πιτσάκος κοιμάται. Κοιμάται από τις 11:30. Κάτσε κάπου πολύ για σπάτη. Τι λακκούβα μαλάκι, δεν σε θυμάσαι. Έχει night vision. Ναι ρε, night vision έχω δώσει. Κοίτα νερά αριστερά τότε. Κοίτα να χαρείς. Θα ακούσω το γέλιο σου. Το μαλάκα το λέω. Και τι λέγεται άλλο ρε. Τι κάνει, νομίζω ότι κάνει χειρότερο να το γαμίσω. Δεν θα μας πάρει δουλειά. Αυτά είναι. Η χειρόφρενα είναι και αυτό το ρεπούστ. Το γυρνάει. Μα μια χειροφρενιά εδώ. Μαλάκα, μη σου φύγει εδώ ρε, γιατί έχει και νερά. Όχι κατάλαβα. Όλα τα καταλαβαίνεις εσύ. Δεν έχει τίποτα. Και παιδί παρκαρισμένο. Ναι, δεν βλέπεις τα πόδια του. Αν γίνει κανένα καλό θα γίνει μόνο εκεί. Άμα γίνει κανένα καλό θα Πάμε στο παράθυρο. Ωραία φίλε! Γάμισα το! Πώς βάζεις το τρακό έτσι. Ο κύριος Βέτοπιλ ήταν αυτός. Μαλάκα!